Λοιπόν, να σας δείξω το μετρονόμο. Τι κάνει ο μετρονόμος, όπως σας είχα πει και πριν, αναλυτικά. Λοιπόν, ανοίγοντας το μετρονόμο, όπως θα δείτε, έχω φορτώσει δικά μου audio, τα βγάζω για να καταλάβετε. Λοιπόν, πάμε ένα-ένα. Πάνω μας δείχνει την τιμή του μετρονόμου. Βλέπετε, παίζει με ένα δικό του sound, έτσι. Και με τα step, σίγουρα κάνουμε ταχύτητα όσο θέλουμε, το γνωρίζετε και αυτό. Λοιπόν, tap tempo το ξέρετε και αυτό. Ορίστε. Και mute, κάνουμε mute το μετρονόμο μας. Τώρα πάμε κάτω. Έχω δικά μου sound, high και low, που φορτώνω. Σε κάποιον που δεν αρέσει ο μετρονόμος ο συγκεκριμένος, θα δείτε τώρα, πατάω play, βλέπετε άλλο sound της επιλογής σας. Όταν διαλέγουμε pad sync, σημαίνει ότι έχοντας pad sync, σημαίνει θα παίξει το pad μας με το μετρονόμο συγχρονισμένο. Βλέπεις, πατάω ένα pad και συγχρονίζει και το τέτοιο. Άρα, ξαναπάμε πάλι εδώ. Το pre-count σημαίνει ότι έχοντας pre-count θα μας παίξει ένα μέτρο και μετά θα μπει αυτό. Γιατί κάνει ένα μέτρο pre-count και μετά μπαίνει το pad που επιλέγουμε. Το συγχρονισμό που βλέπετε εδώ, το slider, σημαίνει ότι παίζουμε στο 0 γιατί δεν έχουμε latency. Σε περίπτωση που λόγω iPad, λόγω παλιού iPad ή κάτι, λόγω buffer, μπορούμε να το φέρουμε λίγο πριν, λίγο μετά, αναλόγως εκεί που ταιριάζει η ταχύτητα σωστά με τα pad. Έχουμε time signature, το οποίο παίζουμε 4/8, παίζουμε όσο θέλουμε, 5/8, ό,τι θέλετε εσείς το κάνετε, 5/4, ορίζετε custom ό,τι θέλετε εσείς. Επίσης έχουμε pattern που γίνεται 10/6, γίνεται τρίχα, ορίστε, και τα 10/6, συγγνώμη, πριν ήταν τα 8. Λοιπόν, αυτά. Οπότε, όπως βλέπετε, ο μετρονόμος είναι τόσο απλός, ο οποίος συγχρονίζει με τα pad που θα σας δείξω σε επόμενο βίντεο πώς μπαίνουμε στο edit pad όταν κάνουμε και θα καταλάβετε ότι συγχρονίζει και το pad με το time signature, με τη ταχύτητα, με όλα μέσα. Αυτά είναι. Ευχαριστώ πάρα πολύ.